Αναχωρήσαμε από τον Ορνό. Εδώ βλέπετε το λιμάνι του Ορνού. Τι λιμάνι, τέλος πάντων, κάτι βραχονισίδες. Και κάνουμε πλεύση για την Ψαρού. Θα σας παρουσιάσω το πλήρωμα του σκάφους. Από εδώ βλέπετε τον καπετάν Μιχάλη. Είναι υποπλοίαρχος στο σκάφος, καλό παιδί. Τον έχουμε στην πλώρη να Παναγιώτης. Από εδώ είναι ο πλοίαρχος του σκάφους. Καραμουτσούνας Νίκος. Καραμουτσούνας, συγγνώμη, Καραμιχάλης Νίκος. Σιγά σιγά θα γίνω μουσκεμα. Κατέβασε την κοπανάει. Λοιπόν, δεν ξέρει να τιμονεύει, τέλος πάντων. Από εδώ η αφεντρομουτσινάρα μου, ο μηχανικός του σκάφους. Και συνεχίζεται το ταξίδι μας. Από ό,τι βλέπετε ο καιρός είναι λαδιά. Μαζγένα, τρέμε Μαζγένα. Θα σας κάνω και ένα tour της περιοχής. Η απόλυτη μπουνάτσα. Πού θα πάμε, στον κάβο εκείνο? Εντάξει, έχει κουπιά να γυρίσουμε.